Κοίτα τραβάω τώρα. Άντε. Έτοιμος. Εδώ ή από εκεί εδώ? Εδώ. Εδώ. Με τη μία. Πού θα πέσεις? Εδώ που είμαι? Γιατί δεν βλέπω. Πέσε με το κεφάλι. Με το κεφάλι, με το κεφάλι. Με το κεφάλι. Όχι με τα πόδια, με το κεφάλι. Με το κεφάλι ρε, για τέτοιο. Για style. Κάνε μία με τα πόδια. Πω τι ψηλά είναι ρε φίλε. Κοίτα από πάνω πόσο ψηλά είναι. Δεν είναι πολύ ψηλά από εκεί ρε. Τίποτένιο είναι. Ίδιο, πιο χαμηλό το άλλο είναι.